βιωματικά μέσα τη καταστάση που πέρασε, κατάφερε και έγραψε αυτά τα λόγια. Thank you.
Λοιπόν, είναι ιδιαίτερη χαρά μας και θα σας πω κάτι που συνέβη λίγους μήνες πριν. Είχα μια ξαδέρφη της γυναίκας μου και της είπα ότι βάζω λίγο λάδι στα αυτιά για να μαλακώσει το κερί λίγο για να μπορώ να ακούω. Έλα, λέω, να δεις. Ήρθε λοιπόν, με βλέπει, λέω, την επόμενη μέρα θα βάλω από το άλλο το αυτί, το λαδάκι. Έλα, λέω, να βάλω και σένα. Όχι, μου λέει, δεν θέλω να βάλω για να μην ακούω τον άντρα μου, λέει. Οπότε... είπα, μήπως δεν θέλετε να μ' ακούτε γι' αυτό και δεν είχα το μικρόφωνο. Γι' αυτό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, λίγο πριν να τελειώσουμε θα σας πούμε ένα τραγούδι που έρχεται από την Μακεδονία όπου είμαστε. Το πολύ γνωστό «Μήλο μου κόκκινο». Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου, Μελίδο. Το καλύτερο φάρμακο για τον άνθρωπο είναι το χαμόγελο και το γέλιο. Και μάλιστα λέει είναι κάτι που δεν χρειάζεται συνταγή γιατρού. Και το πιο σημαντικό, η υπερβολική δόση δεν έχει καμία παρενέργεια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Thank you.
να μην σας κουράσουμε, θα σας πούμε δύο τραγούδια ακόμη και θα τελειώσουμε. Το ένα τραγούδι μιλάει για την ειρήνη που είναι πάντα επίκαιρο και να θυμίσω και να πω ότι τα λόγια τα έγραψε τους στίχους ένας εκπαιδευτικός, όπως και εδώ η χοροδία όλοι είναι εκπαιδευτικοί συνάδελφοι και μιλάει για την ειρήνη. Και τελειώνοντας θα σας πούμε ένα τραγούδι το οποίο δεν είναι και μια υπόσχεση, όπως θυμάται και ο κύριος Γιάννης πριν από μερικά χρόνια όπου είχαμε έρθει και τραγουδήσαμε αυτό το τραγούδι. Θα σας το πούμε στη συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ.
ένα δώρο με πολύ αγάπη από εμάς. Μαρία. Από κάτω πιάστε το. Άνοιξε τέτοιο. Άνοιξε σακούλα. Πιάστε το για να μην πέσει. Αγκαλιά. Πιάστε ολόκληρο. Η χοροβία εκπαιδευτικών Γιαννητσών του Δήμου Πέλλας σας προσφέρει ένα μαρμάρινο αγαλμάτιο, το οποίο είναι αντίγραφο, του, ακριβές αντίγραφο, του Αλεξάνδρου, με τη μορφή του Πάνα, βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Πέλλας, γενέτειρας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που είναι δίπλα στην πόλη μας, στο Γιαννητσά. Περιμένουμε και να κάνουμε πολλά μικρά.